Κόλυβα δεν λέγονται, ξέρετε γιατί λέγονται κόλυβα, που θα έχουν πάρει το όνομα? Ακούστε το και αυτό. Δεν υπάρχουν δύο ψυχοσάββατα όλα. Δεν είναι τρία, είναι δύο. Το ένα είναι πρώτου Ευαγγελίου της Κρίσεως και το άλλο είναι πρώτης Πεντηκοστής. Παρουσιάζεται και ένα τρίτο όμως των Αγίων Θεοδόρων. Δεν είναι ψυχοσάββατο αυτό, είναι το θαύμα των κολύβων το λεγόμενο. Εμείς οι Ορθόδοξοι πάμε κόλυβα στην εκκλησία. Γιατί τα πάμε τα κόλυβα? Για να φάνε οι νεκροί? Τρώνε νεκροί κόλυβα? Εμείς τα τρώμε. Γιατί τα πάμε? Ομολογούμε την Ανάσταση. Πιστεύουμε ότι για το πρόσωπο το οποίο πηγαίνουμε το σιτάρι αυτό, τα κόλυβα αυτά, παρότι απέθανε και διελήθη, εσάπησε όπως τα λέγαμε μέσα στη γη, μια μέρα θα αναστηθεί. Όπως και αυτός ο κόκκος του σίτου όταν πίπτει στη γη και σαπίζει και διαλύεται, τότε ανίσταται, έτσι και για το πρόσωπο το οποίο προσφέρουμε. Είναι μια ομολογία πίστεως. Οι νεκροί δεν τρώνε σιτάρια, ούτε δυόσμους τρώνε, ούτε ρόιδα τρώνε που βάζουν οι γυναίκες μέσα για να πούνε εντόπο χλωερό το δυόσμο και εντόπο φωτεινό το ρόιδο που είναι κόκκινο. Τα είναι αστεία των γυναικών. Κόλυβα δεν λέγονται, ξέρετε γιατί λέγονται κόλυβα, που θα έχουν πάρει το όνομα? Ακούστε το και αυτό. Δεν υπάρχουν δύο ψυχοσάββατα όλα. Δεν είναι τρία, είναι δύο. Το ένα είναι πρώτου Ευαγγελίου της Κρίσεως και το άλλο είναι πρώτης Πεντηκοστής. Παρουσιάζεται και ένα τρίτο όμως των Αγίων Θεοδόρων. Δεν είναι ψυχοσάββατο αυτό, είναι το θαύμα των κολύβων το λεγόμενο. Κάποτε ένας ασεβής άρχον, για να βάλει τους χριστιανούς να μολυνθούν, έδωσε εντολή η αγορά όλη να μολυνθεί στα τροφιμά της από αίμα ειδωλοθήτων, ζώων θυσίας που κάνανε δολολάτρε. Και παρουσιάστηκε ο Άγιος Θεόδωρος ο Τύρων στον επίσκοπο και του λέγει: Κατώναρ, ειδοποίησε όλους τους δικούς σου απόψε να μην ψωνίσουνε αύριο τίποτα από την αγορά, ώστε να μην μολυνθούν, διότι αυτοί οι κύριοι έχουν μολύνει με αίμα ειδωλοθήτων όλα τα τρόφιμα. Ο λαός αστραφεί με κόλυβα. Λέγει λοιπόν ο Πατριάρχης: τι είναι, λέει, αυτά τα κόλυβα? Κόλυβα εμείς, λέει, στα ευχάητα, γιατί ήταν από τα ευχάητα ο Άγιος Θεόδωρος, λέμε το βρασμένο στάρι. Και από τότε εορτάζεται το θαύμα των κολύβων και λέγονται και τα στάρια τα βρασμένα λέγονται κόλυβα. Αυτός είναι ο λόγος. Και το κερί που βάζουμε στα κόλυβα επάνω, πάλι και αυτό ομολογεί την Ανάσταση. Σε αυτά τα πεθαμένα σπέρματα, εγώ βάζω ένα κερί και λέγω κάποια μέρα θα αναστηθεί μια ψυχή από εδώ, θα βγει ξανά στην επιφάνεια παρότι απέθανε. Γι' αυτό και ακριβώς και το βράζουμε ότι πεθαίνει, γιατί το άβραστο παρότι δεν βλέπουμε ζωή, έχει ζωή. Το βρασμένο αν το σπείρεις δεν φυτρώνει, το άλλο το άβραστο φυτρώνει. Καταλάβατε, πρέπει να είναι πεθαμένο. Παρότι λοιπόν είναι πεθαμένο, θα αναστηθεί μια μέρα. Μας δίδει κουράγιο στην πίστη μας να πιστεύουμε ότι θα γίνει η Ανάσταση. Εν πάση περιπτώσει, εδώ του λέγει: είσαι άφρον, Κορίνθιε, είσαι άφρον, διότι σύ ο σπύρης ου ζωοποιείται, εάν μη αποθάνει. Γιατί λοιπόν και του Θεού αυτού που θα σπαρεί ο άνθρωπος που θα πεθάνει, του αμφισβητεί στην Ανάσταση, εφόσον βλέπεις καθημερινώς ότι αυτό που σπείρεις
Εφόσον πεθάνει τότε ανίσταται. Γιατί? Παράδειγμα λογικό. Διότι όλα ομιλούν περί Αναστάσεως. Κοιμηθήκατε το μεσημέρι. Τι έκανατε? Δεν πεθάνετε? Μια ώρα, μισή ώρα, ένα τέταρτο, μια μισή ώρα και αναστηθήκατε. Αναστηθήκατε γιατί χτύπησε το ρολόι, αναστηθήκατε. Ποιος το λέει αυτό το πράγμα? Θα έρθει η εποχή που θα χτυπάνε τα ρολόγια και οι καμπάνες και δεν θα ανίσταστε. Δεν κοιμηθήκατε χθες το βράδυ? Σήμερα το πρωί δεν αναστηθήκατε? Δεν ξυπνήσατε? Τι είναι η άνοιξη? Δεν είναι η Ανάσταση του χειμώνος, του θανάτου? Πού είναι η φύση στο χειμώνα? Νεκρά τα πάντα. Πώς την άνοιξη κλαίει, δακρύζει, βγάζει χυμούς, βγάζει βλαστάρια, ανοίγει και ενθυμίζει σε εμάς τους άρχοντας. Ο ήλιος θα δύσει λίγο. Τι θα κάνει? Θα πεθάνει. Τι θα κάνει το πρωί? Θα αναστηθεί. Και το κάνει κάθε μέρα αυτό. Και ο άνθρωπος ακόμη εξακολουθεί να αμφισβητεί την Ανάσταση.